η εμπειρία της Πεντηκοστής οδήγησε στην εμπειρία της εκκλησιαστικής ζωής. Η εμπειρία της Πεντηκοστής οδήγησε στην εμπειρία της εκκλησιαστικής ζωής. Με την κάθοδο του Αγίου Πνεύματος, υπερφυσικά φαινόμενα έλαβαν χώρα και ακολούθησαν και ο κόσμος λοιπόν αναρωτιόνταν τι σημαίνουν όλα αυτά. Ο Απόστολος Πέτρος στο κήρυγμά του εξήγησε ότι ο Ιησούς Χριστός, τον οποίο εκείνοι σταύρωσαν, τον οποίο ο Θεός ανέστησε και πήρε στον ουρανό επάνω, έστειλε το Άγιο Πνεύμα. Αυτή είναι η αιτία. Και στη συνέχεια προσκάλεσε τους ακροατές του να μετανοήσουν και να βαπτιστούν στο όνομα του Ιησού για να λάβουν και εκείνοι άφεση αμαρτιών και την δωρεά του Αγίου Πνεύματος. Μας λέει η αφήγηση ότι εκείνοι λοιπόν, αφού με χαρά δέχτηκαν τον λόγο του, ποιον λόγο του? Τον λόγο του να πιστέψουν ότι ο Ιησούς που σταυρώθηκε, αναστήθηκε, αναλήφθηκε, έστειλε το Άγιο Πνεύμα, δέχτηκαν αυτόν τον λόγο και βαπτίστηκαν. Το βάπτισμα στο νερό φανερώνει εκείνο που το Άγιο Πνεύμα επιτελεί αόρατα. Το βάπτισμα στο νερό είναι μια ορατή εικόνα που φανερώνει, δηλώνει, διακηρύττει εκείνο που το Άγιο Πνεύμα κάνει μέσα στις καρδιές μας αόρατα. Λέει η ομολογία πίστεως της Εκκλησίας μας το εξής για το βάπτισμα. Η τελετή αυτή ζωηρά συμβολίζει τον καθαρισμό της ψυχής από την ακαθαρσία της αμαρτίας, ο οποίος καθαρισμός πρέπει να πραγματοποιηθεί στον άνθρωπο με το Άγιο Πνεύμα. Και αυτό είναι το άλλο εκείνο βάπτισμα, το πνευματικό και αόρατο, το οποίο μόνον ο Χριστός μπορεί να πραγματοποιήσει. Έτσι λοιπόν διαβάζουμε ότι δέχθηκαν τον λόγο του, βαπτίστηκαν και προσθέθηκαν εκείνη την ημέρα περίπου 3.000 ψυχές. Ερώτηση. Πώς γνώριζαν ότι είναι περίπου 3.000 τα άτομα? Προφανώς το υπολόγισαν. Προφανώς τα καταμέτρησαν. Βλέπετε, στον λαό Ισραήλ δεν ήταν κάτι άγνωστο αυτό. Υπήρχαν συνεχόμενα μέσα σε όλους τους αιώνες απογραφές, γενεαλογικοί κατάλογοι που κατέγραφαν και τηρούσαν να γνωρίζουν την ιστορία τους, τα ονόματα και τον αριθμό των φυλών, των οικογενειών και των ατόμων. Παρόμοια λοιπόν και στον λαό της Καινής Διαθήκης, την Εκκλησία, έγιναν καταγραφές των πρώτων μελών της. Μάλιστα, λίγο πριν την Πεντηκοστή, στο πρώτο κεφάλαιο των πράξεων, όταν θέλησαν οι Απόστολοι να αντικαταστήσουν, θα λέγαμε, την απώλεια του Ιούδα και να επιλέξουν έναν ακόμη Απόστολο, κάνει εντύπωση που αναφέρει εκεί τον αριθμό των συγκεντρωμένων στο ανώγειο. Δεν λέει, ακούστε το κείμενο τουλάχιστον στα ελληνικά, έτσι, το κείμενο της Καινής Διαθήκης, δεν λέει ότι δεν αναφέρει τον αριθμό των προσώπων ή των μαθητών που ήταν συγκεντρωμένοι, που λέει ότι ήταν περίπου 120 άτομα, αλλά αναφέρει τον όχλο των ονομάτων ως 120. Των ονομάτων που πιθανολογούμε και υποθέτουμε ότι πολύ πιθανόν τους είχαν καταγράψει να ξέρουν ποιοι είναι αυτοί εκεί στο ανώγειο. Να μείνει στην ιστορία, θα λέγαμε, της μνήμης. Ίσως παρόμοια λοιπόν, όταν μας λέει ότι την ημέρα της Πεντηκοστής προσθέθηκαν οσί 3.000, περίπου 3.000 ψυχές προσθέθηκαν, προφανώς τους κατέγραψαν και πιθανόν να κατέγραψαν τα ονόματά τους. Ποιοι ήταν αυτοί που πίστεψαν τότε? Βλέπουμε τέτοιους καταλόγους και αργότερα στην Εκκλησία, μέσα στο βιβλίο των πράξεων, που αναφέρει αριθμούς ανθρώπων που προσθέθηκαν. Τώρα, πέρα από αυτό όμως, γιατί το λέμε όλο αυτό? Γιατί η Εκκλησία δεν είναι παράξενο να καταγράφει τα μέλη της, γι' αυτό. Τώρα, πού προσθέθηκαν όλοι αυτοί? Πού προσθέθηκαν όλοι αυτοί? Μας λέει, πίστεψαν, βαπτίστηκαν και προσθέθηκαν 3.000. Πού προσθέθηκαν?
Το κείμενο αναφέρει, στην ίδια αυτή περικοπή λίγο παρακάτω, ότι είναι η Εκκλησία. Και μάλιστα μας λέει στο τέλος αυτού του κεφαλαίου ότι ο Κύριος πρόσθεται καθημερινά στην Εκκλησία τους σωζομένους. Η Εκκλησία, βλέπετε, είναι το σύνολο των σωζομένων. Αυτό είναι η Εκκλησία. Η Εκκλησία είναι το σύνολο των ανθρώπων που μετανόησαν, βαπτίστηκαν στο όνομα του Ιησού Χριστού, πιστεύουν σε Αυτόν και συγκεντρώνονται μαζί να Τον λατρεύσουν, και θα δούμε παρακάτω διάφορα. Επίσης, η Εκκλησία είναι το σύνολο των σωζομένων. Θυμόσαστε ποια ήταν η πρόσκληση του Αποστόλου Πέτρου? Με πολλά λόγια τους παρακαλούσε και τους προέτρεπε: σωθείτε από την διεστραμμένη αυτή γενεά. Κοιτάξτε, αυτοί που σώζονται από εκεί, πώς σώζονται? Σώζονται με την πίστη στο Χριστό και προστίθενται στην γενεά, όχι των διεστραμμένων, όχι την διεφθαρμένη γενιά, αλλά στη γενιά των ευθέων, στη γενιά των πιστών, στη γενιά των σωζομένων. Εάν θέλεις να σωθείς από τον διεφθαρμένο κόσμο, πίστεψε στο Χριστό και εντάξου με όλη την καρδιά σου στην Εκκλησία, ώστε οι επιρροές που δέχεσαι να είναι ευλογημένες, να είναι από το Πνεύμα το Άγιο και όχι από τον διεφθαρμένο κόσμο. Τι σημαίνει αυτό? Θα απομονωθούμε από τον κόσμο? Όχι. Αλλά τουλάχιστον θα είμαστε ενωμένοι με την Εκκλησία, ώστε όταν βρισκόμαστε μέσα στον κόσμο να αντέχουμε δυναμωμένοι και εμείς να επηρεάζουμε τον κόσμο. Θυμάμαι πάντοτε το ερώτημα, μπορώ να κάνω παρέα με αυτό το πρόσωπο, με εκείνους? Λέγαν τα παιδιά μου κατά την εφηβεία, μπορώ να βγω μια βόλτα με αυτούς? Η απάντησή μου συχνά ήταν, δεν έχει σημασία με ποιους θα βγεις. Αυτό που έχει σημασία είναι ποιος επηρεάζει ποιον. Ποιος επηρεάζει ποιον. Εάν δεν επηρεάζεσαι αρνητικά, πιες. Αν εσύ μπορείς να επηρεάσεις θετικά, πήγαινε. Μια αρχή. Οι άνθρωποι λοιπόν, βλέπουμε εδώ, που λαμβάνουν το Άγιο Πνεύμα, τι κάνουνε? Ενώνονται με εκείνους που ήδη έχουν λάβει το Άγιο Πνεύμα και γίνονται μια μεγάλη κοινότητα, η Εκκλησία. Εκείνοι που έχουν λάβει το Άγιο Πνεύμα ενώνονται με άλλους που έχουν ήδη λάβει το Άγιο Πνεύμα. Και θα ήθελα να δούμε λίγο ποια είναι αυτή η συνέχεια. Ποια ήταν ωραία μέχρι τώρα, καλά, ποια ήταν η ζωή τους στη συνέχεια. Πώς ζούσαν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι? Και η περιγραφή μας πληροφορεί ότι όλοι αυτοί, και οι 120 και οι 3.000 λοιπόν, έμεναν όλοι μαζί σε κάποιες σταθερές πρακτικές. Έκαναν κάποια πράγματα μαζί. Ωραία, βρισκόμαστε μαζί, τώρα τι θα κάνουμε? Πρέπει να κάνουμε κάτι, έτσι. Τι κάνανε ιδιαίτερα ως Εκκλησία? Πέρα από τις δουλειές τους, πέρα από διάφορα άλλα πράγματα, τι κάνανε όταν συγκεντρώνονταν μαζί ως Εκκλησία? Μένανε σε 5 σημαντικές πρακτικές, δράσεις και λειτουργίες ως Εκκλησία. Και αυτές θέλουμε να τις δούμε αυτήν την ώρα. Πρώτο λοιπόν, το πρώτο που έκαναν ήταν η διδασκαλία. Έμεναν, λέει, όλοι αυτοί προσκαρτερούντες, ήτανε καρτερικά, έμεναν συνεχόμενα και σταθερά, πρώτον και ίσως και το σημαντικότερο, στη διδασκαλία των Αποστόλων. Η βασική διακονία των Αποστόλων μέσα στην Εκκλησία και έξω από αυτήν στον κόσμο ήταν να διδάξουν και να κηρύξουν το Ευαγγέλιο. Η πιο βασική τους διακονία ήταν αυτή, να θέσουν το θεμέλιο του Ευαγγελίου και της αλήθειας σε κάθε εκκλησία, παντού, σε όλο τον κόσμο. Αυτή ήταν σαφής προτεραιότητα στην ζωή των Αποστόλων και μάλιστα όταν προέκυψε αργότερα πρόβλημα στη ζωή της Εκκλησίας των Ιεροσολύμων, είπε, δεν είναι πρέπον εμείς να αφήσουμε τον Λόγο του Θεού και να ασχολούμαστε με τη διακονία των τραπεζιών. Δεν την αγνόησαν, δεν αδιαφόρησαν, δεν υποτίμησαν, απλώς είπαν το δικό τους το κάλεσμα ήταν να κηρύττουν και να διδάσκουν τον Λόγο του Θεού. 3.000 λοιπόν άνθρωποι, ακούστε, που έλαβαν άφεση αμαρτιών και την δωρεά του Αγίου Πνεύματος, μέναν στην διδασκαλία του Λόγου του Θεού, την οποία είχαν οι Απόστολοι. Άνθρωποι, ακούστε,
πλήρης Πνεύματος Αγίου, είχαν ανάγκη να μένουν στη διδασκαλία του Λόγου του Θεού. Εάν λάβαν την δωρεά του Αγίου Πνεύματος, αυτό δεν τους έκανε ξαφνικά τέλειους, δεν τους έκανε ξαφνικά, τους μετέτρεπε σε ξερόλες, γιατί είχαν μια εμπειρία με το Άγιο Πνεύμα. Άκουγαν την διδασκαλία των Αποστόλων για να μάθουν, για να συνεχίσουν να αυξάνονται, για να γνωρίσουν όλη την αλήθεια, για να ξέρουν πώς να ζουν, πώς να λατρεύουν το Θεό, πώς να σχετίζονται με τους άλλους πιστούς. Επειδή πληρώθηκαν με το Άγιο Πνεύμα, δεν σημαίνει τα ξέραν όλα. Έπρεπε να συνεχίσουν να μαθαίνουν, να είναι μαθητές. Κάτι που δεν τελειώνει σε τούτη τη ζωή, αλλά συνεχώς θα πρέπει να συνεχίζεται και να αυξάνει. Έτσι, είναι εντυπωσιακό ότι 3.000 άτομα, παρά την διαφορετικότητά τους, έμεναν στην ίδια διδασκαλία των Αποστόλων. Η ίδια διδασκαλία, οι διαφορετικές τους απόψεις δεν τους οδήγησαν να υποτιμήσουν τη διδασκαλία των Αποστόλων, να πούνε, ξέρετε κάτι, εμείς διαφωνούμε οι 3.000 που προσθεθήκαμε και είμαστε και περισσότεροι από εσάς. Διαφωνούμε, δεν το βλέπουμε έτσι, έχουμε άλλη άποψη. Έμεναν στη διδασκαλία των Αποστόλων. Τώρα, αυτό σημαίνει, αγαπητά αδέλφια, ότι η Εκκλησία δεν είναι απλώς ένα σύνολο ανθρώπων που κάνει παρέα, που είναι φίλοι και τα λένε. Τι ωραίο πράγμα, δεν είναι? Να υπάρχει μια φιλία και να τα λέμε. Όχι, η Εκκλησία είναι κάτι πολύ περισσότερο. Η Εκκλησία έχει μια κοινή διδασκαλία, η οποία μας διαμορφώνει και έχουμε ένα κοινό πιστεύω. Αυτό είναι Εκκλησία. Για να είμαστε αποστολική Εκκλησία, θα πρέπει να εμένουμε στην αποστολική διδασκαλία. Για να είμαστε ευαγγελική Εκκλησία, πρέπει να μένουμε στη διδασκαλία του Ευαγγελίου. Το πρώτο λοιπόν χαρακτηριστικό της Εκκλησίας ήταν η διδασκαλία του Λόγου του Θεού από τους Αποστόλους. Το δεύτερο ήταν, μας λέει, έμεναν στην κοινωνία. Δείτε λίγο τη σύνδεση μεταξύ των δύο αυτών. Ακριβώς επειδή οι πρώτοι χριστιανοί είχαν κοινή διδασκαλία και κοινό πιστεύω, αυτό οδήγησε να έχουν ως αποτέλεσμα κοινή ζωή. Η κοινή διδασκαλία οδήγησε στην κοινή ζωή, στην κοινωνία. Αυτό ακριβώς αναφέρει και ο Ιωάννης στην επιστολή του. Ακούστε πώς το λέει εκείνος. Λέει, εκείνο που είδαμε και ακούσαμε, εξαγγέλουμε σε εσάς. Σας το κηρύττουμε, σας το μεταδίδουμε, σας το ανακοινώνουμε. Για ποιο λόγο? Λέει, για να έχετε κι εσείς κοινωνία μαζί με εμάς. Βλέπετε, πρώτα η διδασκαλία, η κοινή διδασκαλία, την οποία αποδέχονται, για να τους οδηγήσουν και τους άλλους να έχουν ίδια κοινωνία με αυτή που είχαν ο Απόστολος Ιωάννης και οι λοιποί πιστοί. Τι σημαίνει αυτό? Προσθέτει ο Ιωάννης, και η δική μας κοινωνία είναι η κοινωνία με τον Πατέρα και τον Υιό. Είναι δια του Λόγου του Θεού που έχουμε κοινωνία με τον Θεό και μεταξύ μας. Η κοινωνία η δική μας συνδέεται άμεσα και αδιάσπαστα με την κοινωνία μας με τον Θεό. Και όποιος ταυτόχρονα έχει κοινωνία με τον Θεό, καλείται να έχει και κοινωνία μεταξύ μας. Είναι αλληλένδετα. Δεν μπορεί να υπάρξει κοινωνία με τον Χριστό χωρίς να υπάρχει κοινωνία με τους πιστούς. Αν έχω κοινωνία με τον Χριστό και ο άλλος έχει κοινωνία μαζί με τον Χριστό, τότε έχουμε και μεταξύ μας. Και αυτή, αδέλφια μου, είναι και η έννοια του ότι είμαστε μέλη στο σώμα του Χριστού, άρα και μέλη αλλήλων. Έτσι, αν ανήκεις εσύ στο σώμα του Χριστού, ανήκω και εγώ στο σώμα, τότε είμαστε στο ίδιο σώμα και έχουμε και κοινωνία μεταξύ μας. Η χριστιανική ζωή, λοιπόν, αδέλφια μου, δεν είναι μία ερημική, μοναχική, ιδιωτική, ατομικιστική ζωή. Η χριστιανική ζωή είναι μία συλλογική, οικογενειακή, κοινωνική ζωή και σε επαφή με τους άλλους πιστούς. Δεν αρκεί να λέει κάποιος, εγώ πιστεύω στο Χριστό, έχω τη γραφή μου, προσεύχομαι, είμαι χριστιανός. Πού είναι η εκκλησία σου?
Ανήκει στην Εκκλησία? Στις μέρες μας υπάρχει το αρρωστημένο φαινόμενο του ατομικισμού, όπου χριστιανοί, προσέξτε, ισχυρίζονται ότι θέλουν τον Χριστό, αλλά όχι την Εκκλησία. Αγαπητά μου αδέλφια, δεν έχει σημασία τι λες εσύ. Σημασία αν μια μέρα σε αναγνωρίσει ο Χριστός ως δικό του. Εσύ μπορεί να λες ότι πιστεύεις, αλλά αν δεν αγαπάς τον λαό του Χριστού, μπορεί μια μέρα να αποδειχθείς ότι δεν ανήκεις στο Χριστό. Ο Ιωάννης λέει, εμείς ξέρουμε ότι περάσαμε από τον θάνατο στη ζωή. Γιατί γευτήκαμε οπτασίες, εμπειρίες, ευλογίες? Γιατί αγαπάμε τους αδελφούς, λέει. Ξέρουμε από αυτό ότι περάσαμε από το θάνατο στη ζωή, επειδή αγαπούμε τους αδελφούς. Σημαντικό λοιπόν. Βλέπετε, οι άνθρωποι που αρνούνται την κοινωνία των αδελφών, στην πραγματικότητα αρνούνται όχι μόνο τη διδασκαλία του Λόγου του Θεού, αλλά και αυτόν τον ίδιο τον Κύριο, ο οποίος είναι κεφαλή του σώματος, μέσα στο οποίο σώμα του καταδέχθηκε να βάλει και μας. Είναι τιμή μας, αδέλφια, να ανήκουμε στην Εκκλησία του Χριστού. Τιμή μας, ύψιστη. Εκεί μας βάζει ο Χριστός. Πηγαίνουμε στον Χριστό και ο Χριστός μας βάζει αμέσως στη δική του Εκκλησία. Εκεί θα σωθούμε, θα συνεχίσουμε να σωζόμαστε, αν θέλετε καλύτερα, από τον ατομικισμό μας, τον εγωισμό μας, το πείσμα μας. Θα διαμορφωθούμε ακόμα καλύτερα στην εικόνα του Χριστού, μαζί με άλλους πάντα, οι οποίοι θα μάθουμε από τους άλλους, θα ευλογηθούμε από άλλους και θα ευλογήσουμε άλλους. Θα λάβουμε την υπηρεσία των άλλων και θα δώσουμε. Αυτή είναι η έννοια της Εκκλησίας. Δεν μπορείς λοιπόν, για να ασχοληθούμε και λίγο με αυτούς που αρέσουν τον αθλητισμό, δεν μπορείς να είσαι ποδοσφαιριστής χωρίς ομάδα. Μπορεί να λες ότι είσαι καλύτερος, έχεις ομάδα. Δεν μπορείς να είσαι παιδί του Θεού χωρίς οικογένεια. Δεν μπορείς να επιλέγεις να είσαι ένα πρόβατο έξω από το κοπάδι του Χριστού. Δεν μπορεί να είσαι χριστιανός χωρίς Εκκλησία. Η κοινωνία, αδέλφια μου, των Αγίων, των πιστών, θα διαρκέσει αιώνια. Θα διαρκέσει αιώνια. Ας ζήσουμε λοιπόν με αγάπη και ειρήνη μεταξύ μας, μαζί με όλους εκείνους που θα περάσουμε την αιωνιότητα μαζί τους. Ας ζήσουμε από τώρα ακόμα περισσότερο ουρανό, παράδεισο αν θέλετε. Το τρίτο πράγμα ήταν η λατρεία. Έμεναν στην διδασκαλία των Αποστόλων, στην κοινωνία. Η κοινωνία εκφραζόταν, προσέξτε, με την κοινή λατρεία. Η κοινωνία εκφραζόταν πρώτον με την κοινή λατρεία. Βλέπετε, η χριστιανική λατρεία δεν είναι απλώς ατομική, αλλά είναι η από κοινού λατρεία. Το περιεχόμενο αυτής της λατρείας ποιο ήτανε? Το αναφέρει. Μαζί με τη διδασκαλία των Αποστόλων που μόλις είπε, ήταν, μας λέει, η κλάση του άρτου, το κόψιμο δηλαδή του ψωμιού και οι προσευχές. Βλέπετε, αυτά δεν είναι απλώς ατομικά πράγματα που κάνει ο καθένας μόνος του. Αυτά κάνουμε μαζί. Λατρεύουμε τον Κύριο μαζί, τελώντας την Θεία Ευχαριστία και επίσης συμπροσευχόμενοι. Πολύ σημαντικό, αγαπητά μου αδέλφια, να προσεύχεσαι μαζί με τον υπόλοιπο λαό του Θεού και να λατρεύεις. Η Θεία Κοινωνία πρώτον και μετά οι προσευχές, θα τις δούμε έτσι πολύ σύντομα. Η διδασκαλία που έμενε των Αποστόλων καθοδηγούσε τον τρόπο λατρείας, το νόημα της Θείας Κοινωνίας κτλ. Και επειδή λοιπόν διατηρούμε την διδασκαλία των Αποστόλων, γι' αυτό και τελούμε το δείπνο του Κυρίου. Ο ίδιος ο Κύριος παρήγγειλε να τελούμε το δείπνο αυτό στην δική του ανάμνηση. Στην λατρεία η Εκκλησία γιορτάζει το γεγονός της Καινής Διαθήκης που έχει σφραγίσει ο Χριστός με το αίμα του. Το κόψιμο του ψωμιού μας θυμίζει το κομμένο, σταυρωμένο σώμα του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού.
Ο Απόστολος Παύλος θα πει: το ποτήρι της ευλογίας που ευλογούμε δεν είναι κοινωνία του αίματος του Χριστού. Ο άρτος που κόβουμε δεν είναι κοινωνία του σώματος του Χριστού. Η ομολογία πίστης της Εκκλησίας μας λέει: το Κυριακό δείπνο ή η ευχαριστία είναι η τελετή της κοινωνίας με τον Χριστό και με το λαό Του, κατά την οποία δίδεται και λαμβάνεται ο άρτος και ο ίνος. Για ποιο λόγο? Για την ευγνώμονη ανάμνηση εκείνου και της θυσίας Του επάνω στο Σταυρό. Όλοι όσοι τα λαμβάνουν με πίστη μετέχουν, συμμετέχουν, γίνονται κοινωνοί. Μετέχουν πνευματικά στο σώμα και στο αίμα του Κυρίου Ιησού Χριστού για παρηγοριά, τροφή και αύξησή τους στην χάρη. Όλοι λοιπόν όσοι έχουν κάνει δημόσια και ειλικρινή ομολογία, συνεχίζει η ομολογία πίστης, στον Κύριό μας τον Ιησού Χριστό και ζουν υποταγμένοι στον νόμο Του, δικαιούνται ύστερα από αυτοεξέταση να προσέλθουν στο Κυριακό δείπνο. Η κοινωνία λοιπόν οδηγούσε στην κοινή λατρεία και στις κοινές προσευχές. Ο πληθυντικός ότι έμεναν στις προσευχές ίσως υποδηλώνει ότι χρησιμοποιούσαν κάποιες συγκεκριμένες προσευχές. Αν αυτό είναι αλήθεια, τότε η μία προσευχή που είναι το πιθανότερο να χρησιμοποιούσαν είναι η προσευχή του Κυρίου, το Πάτερ ημών, το οποίο ο Κύριος δίδαξε στους μαθητές Του να λένε. Είναι, αγαπητά μου αδέλφια, η πιο κατάλληλη προσευχή, συλλογική προσευχή. Δεν υπάρχει ένα μου. Όλα είναι ημών. Όλα αφορούν όλο το λαό του Θεού. Τίποτα δεν αφορά μόνο εσένα και εμένα. Είναι η προσευχή της Εκκλησίας. Και επίσης στις προσευχές σίγουρα συμπεριλαμβανόταν και η προσευχή του ενός προς τον άλλον. Το βλέπουμε αυτό ιδιαίτερα σε καταστάσεις άσχημες, όπως ας πούμε η φυλάκιση του Πέτρου, όπου γινόταν, μας λέει, ακατάπαυστη προσευχή από όλη την Εκκλησία υπέρ του Πέτρου. Όλοι για έναν. Τι όμορφο, τι όμορφο. Θέλεις όλοι να προσευχόμαστε για σένα? Τότε μάθε να προσεύχεσαι μαζί με όλο το λαό για κάποιους άλλους. Όχι μόνο στη δική σου ώρα ανάγκης να ζητάς τις προσευχές της Εκκλησίας, αλλά να είσαι εδώ και ιδιαίτερα μεσοβδομαδιαία, όπου προσευχόμαστε για όλο το λαό του Θεού, προσευχόμαστε ο ένας για τον άλλον. Σε προσκαλώ, μην χάνεις τις ώρες της Τετάρτης εφόσον μπορείς, είσαι ελεύθερος, δεν εργάζεσαι. Έλα να συναγωνιστούμε στην προσευχή, καθώς ζητούμε την ευλογία του Θεού για όλους μας. Το τέταρτο πράγμα, διδασκαλία του Λόγου του Θεού, κοινή λατρεία, το δείπνο του Κυρίου και επίσης οι προσευχές. Το τέταρτο ήταν η υπηρεσία. Η πνευματική κοινωνία που είχαν, και είπαμε, επεκτηνόταν πέρα από την κοινή λατρεία στην κοινωνία των υλικών αγαθών. Μας λέει η περικοπή ότι είχαν τα πάντα κοινά. Κοινωνία, είχαν τα πάντα κοινά. Μοιραζόταν τα αγαθά τους. Μας λέει δεν υπήρχε φτωχός ανάμεσά τους. Ιδανική εικόνα, έτσι. Αλλά είναι σημαντικό πράγμα να μάθουμε να υπηρετούμε ο ένας τον άλλον ακόμη και με τα αγαθά μας, τα οποία καλούμαστε να μοιραζόμαστε μαζί με άλλους. Η Εκκλησία ήταν τόσο μπροστά, μερικοί λένε τώρα η Εκκλησία για ποιο λόγο κάνει συσίτια? Η πρώτη Εκκλησία των Ιεροσολύμων είχε κάθε μέρα συσίτιο. Κάθε μέρα. Για τους φτωχούς της Εκκλησίας. Το οποίο επεκτάθηκε εννοείται και στη συνέχεια διακονούσαν, σύμφωνα με την εκκλησιαστική ιστορία, βεβαίως και όλους όσους είχαν ανάγκη. Η κοινωνία λοιπόν, αγαπητά αδέλφια, οδηγεί στην υπηρεσία, στα κοινά τα οποία θα μοιραστούμε μαζί με άλλους. Προσέξτε αγαπητά αδέλφια, το να μένεις μόνο στη διδασκαλία των Αποστόλων χωρίς να εφαρμόζεις στην πραγματικότητα αυτές τις αλήθειες υπηρετώντας άλλους, οδηγεί στον φαρισαϊσμό. Οδηγεί σε ανθρώπους που απλώς λένε τα ξέρω, τα ξέρω, τα ξέρω. Και η απάντηση είναι και τι με αυτό?
Τι κάνεις, τι κάνεις, τι κάνεις, είναι το ερώτημα. Όχι το ξέρω. Δεν είμαστε εδώ για να λέμε συνεχώς κάτι καινούριο, και να γαργαλιώνται τα αυτιά μας. Είμαστε εδώ για να θυμηθούμε όλα αυτά που το παλιό αυτό Ευαγγέλιο μας λέει. Και έχει τόσο βάθος όμως καθημερινά για τη ζωή μας, έτσι. Άνθρωποι που απλώς αυξάνουν στη γνώση, αν δεν υπηρετούν, αυξάνουν και στην κατάκριση, ξέρετε. Γίνονται φαρισαίοι. Και γίνονται και άχρηστοι στη Βασιλεία του Θεού. Μη χρήσιμοι. Γιατί δεν υπηρετούν παρά τις γνώσεις. Σημαντικό λοιπόν να μάθουμε να βάζουμε σε εφαρμογή τις αλήθειες του Λόγου του Θεού. Ποιους υπηρετείς? Είναι μια σημαντική ερώτηση. Ποιον υπηρετείς? Αν ο Θεός έχει βάλει μέσα στην Εκκλησία για να γίνεις ένα μέλος της Εκκλησίας, τότε σύμφωνα με τη λειτουργία του χαρίσματός σου έχεις μια λειτουργία να επιτελέσεις, την οποία το σώμα της Εκκλησίας το έχει ανάγκη. Βρες ποιο είναι αυτό. Συνέχισε να υπηρετείς και ο Θεός θα ευλογήσει πραγματικά την Εκκλησία. Αγαπητά αδέλφια, οι εκκλησίες που είναι δυνατές δεν γίνονται έτσι μαγικά. Είναι εκκλησίες που έχουν μάθει να υπηρετούν. Και σε όλους μας αρέσει να υπηρετούμαστε. Μόνο που ο Χριστός είπε ότι είναι μακάριο κανείς να δίνει παρά να λαμβάνει. Και ο Χριστός, το παράδειγμά του είναι ένα παράδειγμα. Δεν ήρθε να υπηρετηθεί ο Υιός του ανθρώπου, αλλά να υπηρετήσει και να δώσει τη ζωή του λύτρο αντί πολλών. Τελευταίο, ο Ευαγγελισμός. Ναι, η Εκκλησία ζούσε όπως ζούσε, μέσα στην Εκκλησία, με τη διδασκαλία, με την Θεία Κοινωνία, με τις προσευχές, με την υπηρετώντας ο ένας τον άλλον, και μας λέει ότι ο Κύριος πρόσθεται καθημερινά στην Εκκλησία τους σωσμένους. Το Ευαγγέλιο, τα καλά νέα ακούγονταν παντού. Όλη η πόλη της Ιερουσαλήμ σε λίγο είχε γεμίσει με τη διδασκαλία των Αποστόλων. Ξεσηκώθηκαν, αντέδρασαν οι αρχές. Σταματήστε επιτέλους. Ποιοι αιρετικοί είναι αυτοί που μιλάνε συνεχώς για τον Χριστό? Φτάνει πια. Σας απειλούμε, θα σας βάλουμε φυλακή, και τους έβαλαν. Και λοιπά και λοιπά και λοιπά. Κι όμως ο Λόγος του Θεού δεν δεσμεύεται, έτρεξε και απλώθηκε σε όλα τα έθνη και ήρθε και στην Ελλάδα μας και χαιρόμαστε. Χαιρόμαστε γι' αυτό. Ο Λόγος του Θεού φέρνει αλλαγές. Οι Έλληνες πίστευαν κάτι άλλο. Είναι σημαντικό να είσαι ανοιχτός όμως στον Λόγο του Θεού. Είναι σημαντικό να πεις, εγώ δεν θέλω απλώς να τηρώ τις παραδόσεις. Όπως έμαθα, σωστά, λάθος, έτσι τα έμαθα. Όχι, όχι, καλείσαι να είσαι μαθητής. Και ο Θεός μας άφησε παρακαταθήκη τον Λόγο Του για να καταλάβουμε τι θέλει, ποιος είναι, τι να πιστεύουμε. Οπότε λοιπόν καλούμαστε να διακηρύξουμε τα καλά αυτά νέα παντού σε όλους, και αγαπητοί μου αδελφοί και φίλοι, ας θυμηθούμε όλα τα προηγούμενα που είπαμε, όσο σημαντικά και αν είναι για το τώρα. Ξέρετε, όλα αυτά μια μέρα θα συνεχίζονται με πολύ καλύτερο τρόπο. Θα έρθει ο Κύριος, θα εγκαταστήσει τη βασιλεία Του εδώ, θα έχουμε τον ίδιο τον ζωντανό Λόγο. Άρα τι χρειαζόμαστε? Τη διδασκαλία των Αποστόλων, έτσι. Καταλαβαίνετε, θα έχουμε από το στόμα του Κυρίου την αλήθεια για να την ακούμε και να μαθαίνουμε σε όλη την αιωνιότητα, αν θέλετε. Κοινωνία μεταξύ μας θα είναι τέλεια. Δεν θα χρειάζεται πλέον να συγχωρούμε ένας τον άλλον, έτσι. Και αν κάποιος κουράστηκε να συγχωρεί, προσέξτε, μήπως και κάποιοι άλλοι κουράστηκαν μαζί με αυτόν να τον συγχωρούν. Προσοχή λοιπόν. Δεν συγχωρούμε μόνο, έχουμε και ανάγκη να συγχωρεθούμε από άλλους. Δεν είμαστε εμείς οι τέλειοι. Άρα όλοι χρειαζόμαστε να μένουμε σε αυτή την ταπεινή, θα λέγαμε, κοινωνία των αδελφών, την οποία θα γευτούμε καλύτερα. Η υπηρεσία, το δείπνο του Κυρίου, αν θέλετε, θα έχουμε τον ίδιο τον Κύριο εκεί πέρα να μοιραστεί, έτσι, και να μας υπηρετήσει ξανά, όπως είπε. Όλα θα γίνουν στον υπέρτατο βαθμό εκεί. Ο Ευαγγελισμός όμως είναι η μεγάλη αποστολή που μόνο τώρα έχουμε την ευκαιρία να την διακηρύξουμε και να πράξουμε τον Ευαγγελισμό. Τη διακονία αυτή, να κηρύξουμε τα καλά νέα. Έχεις την ευκαιρία μόνο τώρα να οδηγήσεις κάποιες ψυχές στη σωτηρία. Μη χάνεις λοιπόν τον χρόνο σου. Δες
τι μπορείς να κάνεις, να προσεύχεσαι για χαμένες ψυχές, και δες τι μπορείς να κάνεις να μοιραστείς αυτό το Ευαγγέλιο της σωτηρίας με άλλους. Δεν είσαι τυχαία εκεί που είσαι, μέσα στην οικογένεια, με τους συγγενείς που έχεις, με τους φίλους που έχεις. Άρχισε να προσεύχεσαι, να τους οδηγήσεις στο Χριστό. Αυτό είναι το κάλεσμα του Θεού, αυτό είναι το νόημα. Ο κάθε ένας εκεί που βρίσκεται, να είμαστε μια ζωντανή μαρτυρία προς όλους για εκείνον. Αγαπητοί μου, είναι επιβεβαιωμένο από στατιστικές. Άνθρωποι μέσα στις εκκλησίες μας, μετά από 5 χρόνια, χάνουν κάθε επαφή με τον έξω κόσμο. Δεν έχουν πλέον φίλους, δεν έχουν ανθρώπους που να συσχετιστούν, οι οποίοι δεν είναι ακόμα στην εκκλησία. Δεν είναι πιστοί άνθρωποι. Δεν είναι σωστό αυτό. Η αποστολή της εκκλησίας είναι να πάμε μέσα στον κόσμο, όχι να φύγουμε από τον κόσμο, και να τους επηρεάσουμε με το Ευαγγέλιο. Όχι να γίνουμε όπως ο κόσμος, αλλά να ζήσουμε μέσα στον κόσμο όπως ο Χριστός έζησε μέσα στον κόσμο. Αυτές είναι οι 5, θα λέγαμε, βασικές λειτουργίες της Εκκλησίας, που το Άγιο Πνεύμα οδήγησε, καθώς κατέβηκε την Εκκλησία, έτσι να ζει. Έτσι να ζει. Τα έχουμε αυτά αλήθεια σε ισορροπία ως άτομα και ως Εκκλησία. Υπάρχουν αυτές οι λειτουργίες. Μένουμε στη διδασκαλία του Λόγου του Θεού, στην μεταξύ μας κοινωνία, στην τέλεση της Θείας Ευχαριστίας, στις προσευχές μαζί με άλλους πιστούς κτλ., στην υπηρεσία των αδελφών, και τέλος στον Ευαγγελισμό. Κηρύττουμε το Ευαγγέλιο, το μοιραζόμαστε με έργα και λόγια μαζί με άλλους. Τέτοιος χριστιανός καλείσαι να είσαι, τέτοια Εκκλησία καλούμαστε να είμαστε. Αμήν.